κάνουμε, βάζουμε λίγο νεράκι. Μετράω τον καφέ και τον βάζω να ζεστάνει λίγο το νεράκι. Ωραία, πολύ ωραία. Πόσο δυνατή φωτιά είναι τώρα? Στο 3 το μικρό μάτι. Ωραία. Στο 3 το μικρό μάτι. 3 το μικρό μάτι. 3. Πάμε να το κι εγώ όπως έκανα. This is Lunaki, your wild, this is your live reporter. This is live from AnthonyChannel.com. Το αφήνω λίγο έτσι να ζεστάνει. Πολύ λίγο. This is Anthony. Άφησε το μωρό μου, άφησε. Αγάπη μου εσύ. Αγάπη μου. Άφησε και το φως εκεί λίγο για να είναι. Για λίγο τη ζάχαρη. Λίγο τη ζάχαρη. Ωραία. This is Anthony. Ναι, τσερπές. Α, ωραία, τσερπές ζάχαρη. Μάλλον η ζάχαρη είναι που κάνει το καλό, το καλό καημάκι. Βλέπεις, δεν αφήνω μέσα η ζάχαρη να φαίνεται. Τη διαλύω καλά. Ωραία. Αφού διαλυθεί η ζάχαρη θα προσθέσω τον καφέ. Επειδή είναι πάνω από ένα μικρό φιτζάνι, ρίχνω 1 και μισό κουταλάκι. Και τώρα αρχίζω και το δουλεύω αρκετή ώρα μέχρι να διαλυθεί ο καφές και το αφήνω πια να γίνει ένα παχύ καημάκι. Αυτός είναι ο καφές από εκλειπτά χρωμάτια Βραζιλίας, δηλαδή. Ναι. Καφές. Δεν έχεις πάει τις κουρσίες. Θα δεις πόσο παχύ θα γίνει τώρα. Και θα γίνει παχύς και αυτός που τον πίνει ή μόνο ο καφές? Είμαστε εδώ στο χωριό με τη θεία Ρουμπίνη και θα μας δείξει πώς κάνουμε τον τέλειο καφέ. Η θεία Ρουμπίνη έχει ένα μυστικό από όλες τις γενιές. Πολύ παλιά, από γενιά σε γενιά πέρασε στη θεία Ρουμπίνη για τον καλύτερο καφέ. Ο καφές τελείωσε εδώ. Αυτός είναι ελληνικός καφές, έτσι? Αυτός είναι Όχι. μέτριος ελληνικός. Ελληνικός, ωραία. Όχι τουρκικός. Λοιπόν, καφεμπορική Πελοποννήσου. Μάλιστα. 100% καφέ. Πολύ ωραία. Το καλύτερο. Τώρα τι γίνεται, για να δούμε. Κοίταξε το μέσα να δεις. Θα αρχίσει να γίνεται, θα το δεις πώς θα φουσκώσει. Θα παχύνει δηλαδή, με τη φωτιά παχαίνει τώρα. Στο 3 το μάτι ακόμη. Ναι, βέβαια. Παλιά το βάζανε κάτω στα κάρβουνα. Βέβαια, στη Κόβολη. Και εκεί ήταν από όλες τις πλευρές. Το βρήκε ήταν έτσι. Αλλά χάλκινο. Χάλκινο, ναι. Να πάρουμε ένα τέτοιο μπρίκι. Στο πετρογκάζ δουλεύει. Το χάλκινο είναι καλύτερο ή? Το χάλκινο πρέπει να δεν υπάρχει. Πρέπει να βρεις χάλκινο. Τώρα τα έχουν στα μουσεία μου. Αλλά στο γκάζι δουλεύει το χάλκινο ή θέλει μόνο... Να δω. Νομίζω. Ποιος μου είχε φέρει. Δεν το κοιτάξω αν υπάρχει. Γιατί μέσα έχουμε πετρογκάζ στην Αγγλία, στη Μαμέκη. Ναι, ξεκατάλαβα, ναι. Έχετε το αέριο, φυσικό αέριο. Και άμα βάλουμε τέτοιο, λιώνει το χερούλι μετά. Ναι, Σιγά το σιγά με τη ξέρω, φωτιά βέβαια. δεν μπορείς να το βάλεις αυτό. Μόνο στις ηλεκτρικές κουζίνες μπαίνει. Αυτό είναι το... Τι είναι αυτό? Πέρσι μας το είχαν φέρει πέρσι εδώ. Εδώ σωστό, δείξτε. Ωραία. Καλιφόρνια. Ναι. Σαν Διέγκο. Θα το χύνουμε τώρα, θα το βγάλω. Μόλις πάει να σκοθεί λίγο εδώ. Ναι. Τώρα θα αρχίσει να φουσκώνει.
Θα κάνει την πρώτη φουσκάλα, θα τη δεύτερη και θα αρχίσει να παχαίνει πια. Ναι. Θες να δεις πώς κάνεις, πώς είναι γύρω από πάνω. Όπο, Βλέπεις. ωραία, ναι, ναι. Αυτό είναι. Βλέπεις. Αυτός είναι καφές. Και δεν τον αφήνεις να κλείσει. Και πώς το ρίχνεις, γιατί εμείς κάθε φορά το ρίχνουμε και σπάει όλο το καημάκι. Όχι, Άμα είναι δεν σωστό το καημάκι δεν σπάζει. σπάει, Α, πολύ Κάτσε να ωραία. δεις. Ο Α, καφές Ω, στα χέρια γεια σου, σας. Αυτός είναι ο δικός μου Ευχαριστώ καφές. πολύ. Ναι. Όχι, εσύ παίρνεις το μικρό. Ναι, οκ. Θα σου κάνω ένα μεγάλο και σένα, σαν αυτόν. Όχι, Πολύ ένα μικρό, ωραίο. ένα μικρό, Όπω ευχαριστώ. θεία, ο τέλειος καφές. Να σου κάνω σε ένα Όχι, ένα λίγο, πιο μικρό λίγο. πιο μικρό. Γιατί θέλω να κοιμηθώ το βράδυ. Καφέ Λουμίδης.